Καλησπέρα, συλλαμβάνουμε τον δικηγόρο της Γιούλης Μανιά, τον κύριο Αρτοπιό. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα λίγο να με ενημερώσετε για την υπόθεση της Γιούλης Μανιά σήμερα, γιατί σας συλλαμβάνω εδώ στα δικαστήρια. Έχουμε προσέλθει στο δικαστικό μέγαρο, ούτως ώστε να καταθέσουμε έγκληση για το συμβάν το οποίο έχει συμβεί την Τετάρτη 23 Ιουνίου του 2010 στην τηλεοπτική εκπομπή Ζαμάνφου της κυρίας Ανίτας Μάνια. Έχει υπάρξει μια συμπεριφορά εκ μέρους συγκεκριμένων ανθρώπων η οποία ενέχει κατά την άποψή μας επιλήψιμα περιστατικά. Θα κρίνει αρμόδια εισαγγελική αρχή αν και κατά πόσο αυτά είναι επιλήψιμα και εναντίον ποιων ανθρώπων. Φρονούμε ότι πρέπει να υπάρξει αντίστοιχη αντιμετώπιση και γι' αυτό προσάγουμε μια πλήρη ανάλυση και λεπτομερή περιγραφή των περιστατικών, ούτως ώστε να κρίνουν οι αρμόδιοι εναντίον ποιων ακριβώς προσώπων και για ποιες ακριβώς κατηγορίες πρέπει να προσαχθούν κάποια άτομα στη δικαιοσύνη. Μάλιστα. Σήμερα λοιπόν κατατέθηκε μήνυση και έπεται αγωγή. Έπεται αγωγή είναι το επόμενο στάδιο το οποίο προφυλάσσει στο ακέραιο τα δικαιώματα της κυρίας Μανιά για το προπεριγραφέν περιστατικό. Έπρεπε να την καταθέσουμε εντός 3 μηνών όπως ο νόμος ορίζει τη μήνυση εδώ πέρα και εδώ πέρα στη Θεσσαλονίκη, μπορούσαμε να το κάνουμε. Και από εκεί και πέρα επιφυλασσόμαστε να το καταθέσουμε στο συντομότερο χρονικό διάστημα όσο γίνεται το ένδικο βοήθημα της αγωγής, ούτως ώστε να προασπιστούν στο σύνολο, όπως προανέφερα, τα δικαιώματά της από την προσβολή της προσωπικότητάς της, η οποία είναι, πιστεύω, καταφανής. Κύριε Αρτοπιέ, θα ήθελα να αφήσουμε το κομμάτι του λειτουργήματός σας και να μιλήσουμε ως άνθρωπος. Ως άνθρωπος, πώς είδατε αυτή την κίνηση που έγινε στη Γιούλη Μανιά? Πώς το σχολιάσετε και πώς το κριτικάρετε? Δηλαδή, έχει δίκιο? Εγώ από ό,τι βλέπω ότι κρίνει και το βίντεο το οποίο έχει αποτυπώσει την όποια κατάσταση έχει διαδραματιστεί, ήταν μια συμπεριφορά η οποία σε καμιά περίπτωση δεν έπρεπε να έχει συμβεί. Χαρακτηρίζεται απαράδεκτη, ας πούμε. Δεν θα ήθελα να προβώ σε χαρακτηρισμό, αφήνω τους αρμοδίους να προβούν σε κάποια τέτοια ανάλυση και κάποιο τέτοιο χαρακτηρισμό. Εγώ αυτό το οποίο είχα να πω είναι ότι όποιος διαφωνεί με τα καλλιτεχνικά δρόμενα και την καλλιτεχνική διάσταση του οποιοδήποτε προσώπου μπορεί να εκφράζεται ευγενώς και πάντοτε να το εκφέρει σε ένα πλαίσιο ανθρώπινο. Τώρα, αν συνέβη κάτι τέτοιο στην προκείμενη περίπτωση, θα το κρίνουν όπως προανέφερα αυτοί οι οποίοι έχουν την αρμοδιότητα να το κάνουν. Η Γιούλη Μανιά σήμερα αισθάνεται δικαιωμένη που έχει καταθέσει μήνυση ή νιώθεις καλά ψυχολογικά? Σήμερα νιώθω δικαιωμένη, νιώθω πάρα πολύ ωραία που καταθέτω μήνυση επιτέλους, γιατί ήταν δύσκολο. Έπρεπε ο δικηγόρος να τα μελετήσει καλά, ήταν και το καλοκαίρι ενδιάμεσα και σήμερα επιτέλους κάνω μήνυση. Στο ράφτη, επαναλαμβάνω, στο ράφτη το Πάρη Παρίσι, Πάρη Παρίσι το λένε, πώς το λένε και το ξέχασα. Το Τίμη Παρίσι. Το Τίμη Παρίσι, λοιπόν, και στο Μπουνιά. Στον Αλκίνο Μπουνιά για ποιο λόγο? Γιατί αυτός παρότρινε τον Παρίσι. Το είδα εγώ με τα μάτια μου. Αυτός τον παρότρινε. Και δεν ξέρω τι αρμοδιότητα έχει αυτός ο άνθρωπος. Δημοσιογράφος είναι, τι είναι, πληρωμένη κουτσομπόλα από τα παράθυρα, τι είναι, δεν μπορώ να καταλάβω. Αλλά τους έκανα μήνυση. Και χαίρομαι πολύ, πάρα πολύ γι' αυτό. Και το ήθελε και ο κόσμος. Όλοι που με βλέπανε στον δρόμο μου έλεγαν, όσο καλή και να είσαι, θα την κάνεις τη μήνυση. Πρέπει, γιατί έτσι δεν συμπεριφέρονται στη γυναίκα, στον άνθρωπο και στην καλλιτέχνηδα. Όλοι πιστεύαμε όμως, κυρία Μανιά, ότι θα ρίξετε νερό στο κρασί σας και ότι η υπόθεση θα ξεχαστεί. Δεν έριξα νερό στο κρασί και ούτε θέλω να ξεχαστεί και ούτε θα ξεχαστεί αυτή η υπόθεση. Όπως η υπόθεση του κύριο Καμπούρη, του παρουσιαστή, που ο κύριος Μπουνιάς έκανε μήνυση εναντίον του και την κέρδισε, έτσι και εγώ θα κάνω μήνυση εναντίον του, για να ξέρει, να μην με μεώνει και να μην μου φέρεται. Γιατί είπε κάτι κουβέντες. Μπορώ να της πω τι είπε μέσα στο πλάνο. Με είπε γκάγκα, με είπε στόμα παπούτσι. Αυτό πού το βρήκε? Δεν το άκουσα, πήγα και άλλαξα. Εκείνη τη στιγμή, μετά το είδα στο βίντεο και είναι καταγραμμένο στο βίντεο. Και γι' αυτό και του κάνω μήνυση. Είπε και άλλα, τώρα να μην τα λέω και να μην επαναλαμβάνομαι. Μάλιστα. Ναι. Ακούστηκε ότι ζήτησαν συμβιβασμό οι αντίθετες πλευρές. Άκουσα ότι ζήτησε ο ράφτης συμβιβασμό. Συμβιβασμό? Δεν μπορώ να κάνω συμβιβασμό. Θα κάνω συμβιβασμό αν μου δώσει 50 χιλιάρικα στο χέρι. Ισχύει ότι αυτά τα λεφτά θα τα δώσετε στις κακοποιημένες γυναίκες, διότι έχετε πει ότι νιώθουσατε κακοποιημένοι κι εσείς? Ισχύει. Γιατί και εγώ είμαι γυναίκα και κακοποιήθηκα. Ποιο μήνυμα λοιπόν στέλνει η Γιούλη Μανιά σήμερα στο κοινό της, που από ό,τι μου είπατε πληγώθηκε και το κοινό σας με αυτή την εικόνα που διαστρεβλώθηκε με τον τίτλο «Και εκδαρμένη
Και σταλμένη. Σταλμένη και δαρμένη που έχει στο YouTube. Άλλη ιστορία αυτή. Θα τη μιλητήσω με τον δικηγόρο και θα τα ακούσει αυτός που το έγραψε εκεί. Λοιπόν, ο κόσμος θα νιώθει δικαιωμένος, θα νιώθει ικανοποιημένος και χαρούμενος για αυτό που λέω σήμερα. Ποιο τραγούδι χαρίστε στο κοινό σας να το ακούσουμε? Μια λεπτομέρεια ήσουν για μένα, μια λεπτομέρεια μοναδική. Ήσουν για μένα, ναι, μια οπτασία, μια φαντασία μου προληπτική. Λεπτομέρεια η ζωή, λεπτομέρεια η καρδιά, λεπτομέρεια κι εσύ, λεπτομέρεια. Λεπτομέρεια η ζωή, λεπτομέρεια η καρδιά, λεπτομέρεια κι εσύ, μια λεπτομέρεια. Είναι δικό μου τραγούδι και αφιερώνω σε όλο τον κόσμο που με αγαπάει. Ευχαριστώ πολύ. Κι εγώ.